πάρα πολύ καλά νέα, παιδιά. Έχω πολύ καλά νέα να μοιραστώ μαζί σας και σε όσους δεν το γνωρίζετε, οι αρνητικές σκέψεις ταξιδεύουν πιο γρήγορα από τις θετικές. Με τρέλανε αυτή η πληροφορία και με ανακούφισε, γιατί λέει ότι το μυαλό μας δηλαδή ακόμα λειτουργεί με το fight or flight mode. Μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στον κίνδυνο για να είμαστε δηλαδή σε εγρήγορση. Όμως τη σημερινή ημέρα αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η ευτυχία. Αυτό τώρα. Εγώ προσωπικά το βρίσκω πολύ ανακουφιστικό. Πιστεύα για πάρα πολύ καιρό πως είμαι αγνώμων, πως δεν μπορώ να συγκεντρωθώ στα θετικά της ζωής, πως δεν μπορώ να απολαύσω τη ζωή μου. Έβλεπα παρόλα αυτά πως έχω μια χαρά ζωή, στρες για πράγματα τα οποία να μην είχαν πολύ σημασία, αλλά να έπαιρναν πάρα πολύ ενέργεια από εμένα και πολλές φορές δεν θα κρύψω πως αισθανόμουν που κάτι δεν πάει καλά με μένα ίσως. Όμως έχοντας δηλαδή αυτή την πληροφορία πως το μυαλό μας είναι αυτό που παράγει αυτές τις αρνητικές σκέψεις, είναι κάπως ανακουφιστικό, γιατί ξέρω ότι έτσι λειτουργεί το μυαλό μου και δεν είναι ότι κάνω εγώ κάτι εσκεμμένα ή ότι δεν εκτιμώ τα πράγματα